πήγα σε 3 αποστολές του Aquarius ως φωτογράφος. Δούλευα μαζί με τους διασώστες, αλλά τα δικά μου χέρια δεν έβγαζαν ανθρώπους από το νερό. Εγώ κρατούσα τη φωτογραφική μηχανή και κατέγραφα τα γεγονότα που εξελίσσονταν μπροστά μου μεσοπέλαγα στα σύνορα της Μεσογείου. Κοιτώντας όμως μέσα από το φακό, αντί για γεγονότα, εγώ έβλεπα ανθρώπους. Πώς να διηγηθώ αυτή την ιστορία μέσα από εικόνες? Πώς να σου την πω, Νικόλα μου?